Ο παππούς ο Τάστος μαγειρεύει. Τι ο παππούς θα φτιάξει γεμιστά όρφανα. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Νομίζω το μαντέψατε τι θα κάνω σήμερα. Αγαπημένο φαγητό από τα παιδικά μας χρόνια. Ειδικά το καλοκαίρι που εκεί που ήταν γεμάτος με ζαρζαβατικά, με ντομάτες, με αγκουράκια, με φρέσκα μυρωδικά. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να κάνουμε γεμιστά. Εγώ θα μείνω στο κλασικό. Πιπεριές και ντομάτες. Έτσι το έφτιαχνε η μητέρα μου, έτσι θα το κάνω κι εγώ. Τα υλικά είναι απλά, δεν έχει και πάρα πολλή διαδικασία, ούτε πάρα πολλά πράγματα. Πέραν από κρεμμυδάκι φρέσκο, κρεμμύδι ξερό, μαϊντανό και μπόλικο δυόσμο, το πιο αγαπημένο μου καλοκαιρινό μυρωδικό, ριζάκι φυσικά, κλασικά λοιπόν τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε, ελαιόλαδο φυσικά, αλάτι, πιπέρι, μπόλικο, καμιά πατάτα ενδιάμεσα να τραβήξει λίγο τα ζουμάκια. Αυτό όμως που θα προσθέσω εγώ μέσα στη γέμιση είναι 2 μέτριες μελιτζάνες, τις οποίες τις έχω ψήσει. Θα πάρω την ψύχα τους, τις έχω αφήσει εδώ να στραγγίσουν τα ζουμιά τους. Θα χρησιμοποιήσω την ψύχα τους μέσα στη γέμιση. Αυτό είναι κάτι που το δοκίμασα μια φορά τυχαία και μου άρεσε πάρα πολύ. Προαιρετικό, δεν είναι υποχρεωτικό. Ας μπούμε τώρα στην διαδικασία της εκτέλεσης. Δεν είναι και τίποτα σοβαρό. Όλα είναι απλά. Έχουμε επιλέξει πόσα κομμάτια θα κάνουμε. Τα έχουμε τοποθετήσει στο ταψί μας για να δούμε πόσα ακριβώς θα μας πάρει. Και θα αρχίσουμε τώρα να τα ετοιμάζουμε. Για πάμε. Θα ξεκινήσουμε αδειάζοντας τις ντομάτες. Εδώ υπάρχουν πάλι διάφορες εκδοχές. Άλλοι τις ανοίγουν από την κάτω πλευρά και κάνουν την κάτω πλευρά καπάκι. Άλλοι τις ανοίγουν από την επάνω πλευρά. Εμένα μου αρέσει να φαίνεται το κοτσάνι της ντομάτας όταν θα σερβίρεται και όχι να είναι κρυμμένο από κάτω. Γούστα είναι, όπως θέλετε το κάνετε, κανένα απολύτως πρόβλημα. Θα κόψουμε πρώτα το καπάκι. Πάντα κοφτερό μαχαίρι, δεν το κόβουμε πέρα για πέρα. Τώρα αυτό εδώ για να το αδειάσουμε θα πάρουμε ένα κουτάλι και σιγά σιγά θα το αδειάσουμε. Κάπου έτυχε να δω σε ένα μαγαζί που κάνανε γεμιστά, για να διευκολύνει το άδειασμα, κάνουμε εδώ πέρα με το μαχαίρι αυτό εδώ το πράγμα. Το μπήγουμε μέσα στην ντομάτα και χωρίς να μεγαλώσουμε την ντομή, κόβουμε εσωτερικά γύρω γύρω. Και έτσι το έχουμε κόψει τώρα από κάτω, θα μας διευκολύνει τώρα αυτό να το αδειάσουμε. Και κάνουμε και ένα κοψιματάκι γύρω γύρω και τώρα αυτό θα μας βγει πάρα πολύ εύκολα γιατί από κάτω είναι κομμένο. Έτσι ακριβώς. Θα αδειάσουμε και το ζουμάκι και έτσι έχουμε την πρώτη μας ντομάτα έτοιμη. Την ξαναβάζουμε πάλι στη θέση της. Φυσικά αυτό εδώ το κοτσάνι θα το αφαιρέσουμε, δεν το θέλουμε. Έτσι θα συνεχίσουμε να αδειάσουμε πρώτα τις ντομάτες. Κοιτάμε οι ντομάτες μας να είναι καλά ώριμες, γιατί όσο πιο ώριμη η ντομάτα, τόσο καλύτερη γεύση θα μας δώσει. Εάν η ντομάτα δεν είναι ώριμη, θα προσθέσουμε μέσα στη γέμιση και μία κονσέρβα ντομάτες αποφλιωμένες. Αυτές είναι σίγουρα ώριμες. Θα ανοίξουμε τα καπάκια και θα αφαιρέσουμε τους σπόρους από τις πιπεριές. Εγώ χρησιμοποιώ την κλασική πιπεριά, τη λεπτόφλουδη. Αν θέλετε να μην ψάχνετε ποιο καπάκι πάει πού, μπορούμε να κόψουμε εδώ και ένα ζιγζάκ. Την τεινάζουμε να φύγουν και τα σποράκια που τυχόν έχουν πέσει μέσα. Τη βάζουμε στη θέση της. Κόβουμε αυτό λιγάκι εδώ το λευκό, αυτή τη σάρκα να φύγει. Τώρα, επειδή έχουμε δώσει εδώ κάποιο σχήμα, το καπάκι αυτό ταιριάζει μόνο σε αυτή τη πιπεριά. Για να μην ψαχνόμαστε. Κόβω και τις υπόλοιπες. Έχω αδειάσει όλες τις πιπεριές τις πράσινες, έμεινε μόνο η κόκκινη.
Όπως σας είπα, μου αρέσουν οι λεπτές οι πιπεριές που είναι και γεμιστά για το συγκεκριμένο φαγητό. Την κόκκινη την έβαλα πιο πολύ εδώ μέσα για χρώμα. Γι' αυτό ένα ωραίο φαγητό, έχοντας και ωραίο χρώμα και εμφάνιση, είναι 2 φορές νόστιμο. Και επειδή και οι δικές μου οι ντομάτες δεν παρά είναι ώριμες, όπως είπα, θα προσθέσω μέσα μία κονσέρβα ντομάτες αποφλιωμένες. Αυτό που θα κάνω τώρα, θα τις περάσω με το ραβδομπλεντεράκι να τις ομογενοποιήσω. Έχω καθαρίσει τα κρεμμυδάκια, τα οποία θα τα ψιλοκόψω. Τα κρεμμύδια θα τα περάσω από τον τρίφτη. Θα περάσω και το σκορδάκι από το λεπτό μέρος και θα τα προσθέσω στην ντομάτα. Θα ψιλοκόψω τα φρέσκα κρεμμυδάκια. Εδώ μπροστά που είναι λίγο χοντρά θα το κόψω στα 4. Θα προσθέσω και το ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι στην ντομάτα μαζί με το σκόρδο. Θα ψιλοκόψουμε το μαϊντανό, φυσικά στη συνέχεια και το δυόσμο, μόνο τα φύλλα, όχι τα κοτσάνια. Θα προσθέσουμε το δυόσμο, το μαϊντανό και τη μελιτζάνα. Και τώρα ερχόμαστε στα δύσκολα. Αλάτι. Αλάτι όσο νομίζετε. Έτσι, ο καθένας όσο μπορεί και όσο θέλει. Θα ρίξουμε και λίγο αλάτι μέσα στις ντομάτες και στις πιπεριές. Πιο πολύ στις ντομάτες, γιατί το θέλουν. Και λίγο στις πιπεριές. Φυσικά απαραίτητο πιπέρι. Εδώ είναι θέμα γούστου όσο νομίζετε. Εγώ θέλω λίγο να τσιμπάει, οπότε θα βάλω αρκετό πιπέρι. Θα το ανακατέψουμε. Μας χωμύρισε κήπος. Κήπος καλοκαιρινός. Παραλίγο να ξεχάσω το ελαιόλαδο, αν είναι δυνατόν. Λαδερό φαγητό. Λαδάκι μπόλικο. Αυτό ήταν ακριβώς 120 γραμμάρια που έβαλα. Θα το ελέγξω και ίσως να βάλω λίγο ακόμη. Κάποιοι το κρεμμύδι το τσιγαρίζουν. Εγώ δεν το τσιγαρίζω. Είπαμε, αυτά είναι γούστα. Αν θέλετε, σοτάρετε το κρεμμύδι ώσπου να μαραθεί και βάλτε το μετά στη γέμιση. Το ρύζι το έχω ξεπλύνει κάτω από κρύο νερό ώσπου άσπρισε. Το άφησε να στραγγίσει και θα το προσθέσω και αυτό τώρα στη γέμιση. Λίγο πριν αρχίσουμε να γεμίζουμε τις ντομάτες και τις πιπεριές, μπορούμε να δοκιμάσουμε πώς είναι στο αλάτι η γέμισή μας. Αν χρειαστεί να προσθέσουμε λιγάκι ακόμη. Αλάτι πάντα μπορούμε να προσθέσουμε. Το να αφαιρέσουμε είναι λίγο πιο δύσκολο. Τα υγρά πιστεύω ότι είναι αρκετά, γιατί και οι ντομάτες θα βγάλουν υγρά ακόμη και οι πιπεριές λιγάκι. Να κάνουμε μια δοκιμή στο αλάτι. Θα πάρω από εδώ λίγο ζουμάκι και θα το δοκιμάσουμε. Σε αυτό το σημείο πρέπει να τσιμπάει λίγο στο αλάτι. Εγώ για τη δική μου γεύση θα προσθέσω ακόμη λίγο. Εσείς για τη δική σας θα κανονίσετε μόνοι σας. Οπότε τώρα είμαστε έτοιμοι να τα γεμίσουμε. Πάντα καλό ανακάτεμα, γιατί το ρύζι είναι ομό και θα καθίσει κάτω. Οπότε πριν αρχίσουμε να γεμίζουμε, ανακατεύουμε τη γέμιση μας πολύ καλά. Θα αρχίσω με τα πιπέρια. Θα αφήσουμε ένα δάχτυλο κενό, γιατί θα φουσκώσει και το ρύζι. Θα κλείσουμε τις πιπεριές και θα ανοίξουμε τις ντομάτες.
Κλείνουμε και τις ντομάτες. Έχουμε ανοίξει και έχουμε προθερμάνει τον φούρνο στους 180 βαθμούς αντιστάσης πριν βάλουμε μέσα το φαγητό μας. Θα καθαρίσουμε και θα κόψουμε και 2 πατάτες, να τις βάλουμε ενδιάμεσα για να ρουφήξουν λίγο τα νόστιμα ζουμάκια που θα βγουν. Η γέμιση που έμεινε θα μπει ενδιάμεσα εδώ στα κενά. Θα φυτέψουμε ενδιάμεσα και τις πατατούλες. Τα κοτσανάκια από το δυόσμο δεν θα τα πετάξω. Θα τα δέσω με σπάγκο κουζίνας και θα βάλουμε ενδιάμεσα μέσα για να δώσουν και αυτά το άρωμά τους. Θα τα πατήσω να πάνε κάτω. Πάρα πολύ ωραία. Όλα είναι έτοιμα. Ο φούρνος έχει ανάψει στους 180, έχει προθερμανθεί και τώρα αυτό που θα κάνουμε, θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο από πάνω. Οπότε υπολογίστε 150 γραμμάρια συνολικά. Τέλεια. Πόση ώρα θα ψήσω θα σας πω σε λίγο, αλλά πιστεύω πάνω από 1,5 ώρα. Θα τα βάλουμε στο φούρνο αρκετά χαμηλά. Θα τα σκεπάσουμε με μία λαδόκολα, τουλάχιστον για 45 λεπτά, για να μην μας μαυρίσουν από πάνω. Πάρα πολύ ωραία ψημένα. Στο δικό μου φούρνο μείνανε 2 ώρες. Την πρώτη ώρα τα είχα σκεπασμένα με το αντικολλητικό χαρτί, τη δεύτερη ώρα ανοιχτά, 180 βαθμοί, το τελευταίο δεκάλεπτο έβαλα μπρος και τον αέρα και έτσι πήραν αυτό το ωραίο χρώμα που βλέπετε. Τα γεμιστά δεν τα τρώνε ποτέ μόλις τα βγάλουμε από το φούρνο. Πρέπει τουλάχιστον να μείνουν μισή με 1 ώρα. Έχουν μείνει 3/4. Έχουν ξεκουραστεί, έχουν ρουφήξει τα ζουμάκια τους. Τώρα νομίζω ότι ήρθε η ώρα να τα γευτούμε. Και μια ντομάτα φυσικά. Να βάλουμε και μια πατατούλα. Λιγάκι εδώ από τη γέμιση. Λίγο ζουμάκι. Πω. Τι ωραίο αποτέλεσμα. Το καλύτερο καλοκαιρινό φαγητό για μένα. Γεμιστά, ορφανά, χωρίς κιμά. Έχει ακριβώς την ποσότητα του αλατιού που θέλει, το πιπέρι, την οξύτητα, έντονα αισθητό το άρωμα του δυόσμου και φυσικά είναι ανεκτήμητη η αξία του όταν το συνοδεύουμε με λίγη φέτα. Νομίζω πως δεν υπάρχει πιο ελληνικό φαγητό. Νιώθω και ελαφρύ το άρωμα της ψητής μελιτζάνας στο βάθος. Αυτό ήθελα. Οι πατατούλες έχουν ρουφήξει το ζουμάκι και έχουν γίνει και αυτές πεντανόστιμες. Να σας πω επίσης πως εμένα μου αρέσει πάρα πολύ όταν έχει κρυώσει τελείως και έχει μπει στο ψυγείο και εκεί που σε πιάνει εκείνη η λιγούρα, ανοίγεις το ψυγείο και παίρνεις μια πιπεριά στο χέρι και γιδαγώνεις σαν μήλο. Άλλο πράγμα. Για να δούμε και την πιπεριά από μέσα. Φανταστική. Χωρίς να είναι τίγκα στο ρύζι. Πρασινίζουν μέσα τα μυρωδικά.
Και το τέλειο συνοδευτικό, ένα κομματάκι φέτα. Εάν δεν έχετε κάνει ακόμη εγγραφή, σήμερα είναι ίσως η καλύτερη ευκαιρία να το πράξετε. Σας ευχαριστώ άλλη μια φορά για την αγάπη σας. Να περνάτε καλά φίλοι μου και όπως πάντα με αγάπη, Παππούς Τάσος.